Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Τσιούτας από το εργαστήριο ξύλου και κούκλας και σε αυτήν τη σειρά από μικρά βίντεο θα παρακολουθήσετε την σωστή χρήση των εργαλείων Τσίου Woodcraft για την ξυλουργική σας σπίτι. Η πρέσα πριονίσματος είναι ένα εξάρτημα το οποίο προσαρμόζεται σε πάγκους και σε γραφεία και κάνει εύκολο το πριόνισμα στο σπίτι χωρίς να πληγώνουμε τα έπιπλα. Ανοίγοντας το κουτί βλέπουμε ότι περιλαμβάνει την πρέσα, ένα λεπτό κοντραμπλακέ για τις πρώτες μας κατασκευές, επίσης 2 πιχάκια, και αυτό το ξυλαράκι χρειάζεται στην περίπτωση που το πάχος του τραπεζιού ή του γραφείου μας είναι 2 εκατοστά ή και λιγότερο. Επίσης υπάρχει και ένα σφιχτηράκι. Το σφιχτηράκι έρχεται και προσαρμόζεται μέσα σε αυτή την εγκοπή. Σπρώχνουμε την πρέσα μέχρι να πατήσουν αυτά τα 2 καρφάκια, τα ξύλινα καρφάκια που έχουμε στις άκρες. Όπως θα δείτε εδώ από κάτω, το τραπέζι που χρησιμοποιώ εγώ για να προσομοιώσω το τραπέζι του σπιτιού σας έχει πάχος λιγότερο από 2 εκατοστά. Προσθέτω αυτό το ξυλαράκι για να αυξήσω το πάχος του και έτσι το σφιχτηράκι σφίγγει και συγκρατεί γερά την πρέσα με την επιφάνεια του γραφείου ή του τραπεζιού μας. Μπορούμε να επεξεργαστούμε, να πριονίσουμε, να κόψουμε χωρίς να πληγώσουμε την υπόλοιπη πρέσα. Αυτές οι 2 ξύλινες βίδες μας δίνουν τη δυνατότητα να αυξομειώνουμε την απόσταση της πάνω με την κάτω επιφάνεια. Έτσι μπορούμε και συσφίγγουμε λεπτύτερα ή χοντρύτερα ξύλα στην πρέσα για να μπορέσουμε να τα επεξεργαστούμε. Μέσα σε αυτή την περιοχή του ημικυκλίου είναι και η περιοχή στην οποία μπορούμε να επεξεργαστούμε το ξύλο χωρίς να πληγώσουμε την υπόλοιπη πρέσα, η οποία ούτως ή άλλως πρόκειται να φάει αρκετές χαρακές. Είναι ένα εργαλείο που προορίζεται για σκληρή χρήση. Αυτό θα το παρακολουθήσετε και στο επόμενο βίντεο με το πριόνι.